Γεωργίου, συγγνώμη. Μισό λεπτό, μην ακόμη. Να σας ακούσω, μισό λεπτάκι για να κάνουμε συζήτηση. Εγώ δεν έχω τις γνώσεις δικές σας τις ποδοσφαιρικές, αλλά ο Χαριστέας και άλλοι παίχτες που παίζουν, κάποιοι ευρωπαϊκοί σύλλογοι και μεγάλοι σύλλογοι, έτσι μιλάμε για σύλλογοι. Δηλαδή, ποιοι σύλλογοι μεγάλοι. Ο Άγιαξ για παράδειγμα. Ποιος Άγιαξ. Ο Άγιαξ. Ποιος Άγιαξ. Πώς έχει καταντήσει ο Άγιαξ. Τον Άγιαξ. Ναι, που με το Μαχρά, το Χαριστέα και τον Αναστασίου. Πλάκα κάνουμε τώρα. Ποιος Άγιαξ. Τώρα ο Άγιαξ είναι μεγάλος Της ευρωπαϊκός. πλάκας είναι ο Άγιαξ. Πώς θα το κάνουμε τώρα. Ήτανε μεγάλος σύλλογος, τώρα είναι της πλάκας. Γιατί δεν βλέπουμε τα πράγματα με το όνομά του. Επαναλαμβάνω, ο Χαριστέας στον μπουζούκι είναι πολύ καλός. Να πάει να αξιοποιήσει και να πάρει 28 ελληνικές κουζίνες που της αξίζει, αλλά όχι από την μπάλα. Δεν μπορεί να παίζει μπάλα ο Τάκης ο Φίχας. Δεν γίνεται. Δεν μπορεί ο Γιαννακόπουλος, ο οποίος ήταν σαν κολόγρια μέσα στο γήπεδο. Ένα πράγμα δηλαδή φρικτό, ένα νανάκι. Πιο ψηλός είναι ο Δημητριάδης ο Αναβάτης παρά αυτός. Κύριε Γεωργίου, Ναι, ακούστε, με καλέσατε να μιλήσω. Ναι, να μιλήσετε. Να δεχτείτε αυτά που θα πω. Δεν βρίζω κανένα, λέω αλήθεια. Βρίζετε καταρχήν. Δεν βρίζω κανένα. Δεν βρίζω κανένα. Εμένα με λέτε ξεδοδιάρη γιατί είμαι. Λοιπόν, δεν επιτρέπεται να μην λέω πως για να κόμπουν τώρα χρειά. Αυτό είναι μία. Πώς θα το κάνω. Έχουμε καλύτερους από αυτούς, κύριε Γεωργίου. Όχι. Εκεί να καταλήξω. Δεν έχουμε καλύτερους. Πολλοί βρίζουν το Δεκάκερ που δεν έχει κάνει ανανέωση και κάλεσε χθες, όπως έγραψε πολύ σωστά το Άλτερ, από τις 11 οι 9 παίζαμε και στο Euro, πέραμε 3 χρόνια. Το μεγάλο λάθος στο Δεκάκερ, ξέρετε ποιο ήταν. Ποιο. Τρομακτικό λάθος. Ότι δεν κάλεσε τον Τζάπτα, τον Ντέμι, τον Δωμάζο, τον Λουκανίδη. Αυτό είναι το λάθος. Μεγάλο λάθος. Δεν έχει πάρει χαμπάρι ότι αυτή η εθνική ομάδα έχει καταδείξει μια μασονική σοά με ακτιμασόνους, τον Γκαγκάτσι και τον Δεκάκερ, με υπαρχικό τεχαγοράκι και από πίσω μέλι, τον Παχινά, τον Καραγκούνι, τον Νικοπολίδη. Ποιο Νικοπολίδη. Ο Νικοπολίδης τα τρώει από το γιο του σε διαφήμιση. Και θα πάει στον αγώνα. Να ξεκινήσουμε τη συζήτηση γιατί θα κρατήσει αυτή. Γιώργο, να κάνει κάτι, σε βλέπω που παρακολουθεί τη συζήτηση και θες να παρέμβεις. Να ακούσω λοιπόν το δικό σου σχόλιο. Εγώ δεν θέλω να είμαι τόσο μηδενιστικός ως προς το παρελθόν όπως είναι ο κύριος Γεωργίου. Το χθεσινό ήταν κάτι παραπάνω από μια ποδοσφαιρική συντριβή. Ναι. Επειδή σήμερα είναι 25 Μαρτίου, μέρα εθνικής παγκινησίας, πρέπει να κοιτάξουμε στον καθρέφτη για να διαπιστώσουμε ότι ο λαός μας αποτελείται και από πολλούς ηλιθίους. Λέω ότι ήταν παραπάνω από μια ποδοσφαιρική συντριβή, διότι ήταν ξεφύλλα αυτό που έγινε χθες στο γήπεδο, όταν κάποιοι αναγκέφαλοι δεν μπορούν να καταλάβουν ότι πρέπει να βγάζουν το σκασμό όταν παίζει το εθνικό ύμνος μιας χώρας, όποια και αν είναι αυτή, είτε είναι Ουγκάντα, είτε είναι Αγκόλα, είτε είναι Τουρκία. Αφού δεν μπορούν να καταλάβουν αυτό, αγχώνουν ακόμα περισσότερο τους παίκτες, αντί να προσφέρουν θετική υπηρεσία τους οδήγησαν. Γιώργο, βλέπουμε συγγνώμη τα επεισόδια που βλέπουμε τώρα πίσω από την αιστεία του Τούρκου Μοδοφύλακα, επεισόδια που έκαναν τον γύρο του κόσμου. Είναι ξεφύλλα. Βλέπαμε τους Τούρκους στον αγώνα του Παναθηναϊκού με τη Φενέρμπαξε που σήκωσαν εκείνο το υπογείδε στο πανό, με την άλλο της Κωνσταντινούπολης και τους δείχναμε ως απολύτες τους Ανατολίτες που δεν έχουν καταλάβει τίποτα από το σήμερα, από την Ευρώπη και τον πολιτισμό. Αποδείξαμε